Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Δήμητρα Τρανούλη, συμβουλευτική ψυχολόγος. Με αυτή τη σειρά βίντεο θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω να κατανοήσετε μία σειρά θεμάτων που απασχολούν τη σύγχρονη κοινωνία μας και κάνουν προβληματική την καθημερινότητά μας. Στο τέλος του κάθε βίντεο θα κάνουμε μικρές ασκησούλες που θα μας βοηθήσουν να αισθανθούμε λίγο καλύτερα κάθε φορά. Να θυμάστε ότι μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου στο τηλέφωνο και την ηλεκτρονική διεύθυνση που θα εμφανίζονται στην οθόνη σας και φυσικά στο tranuli.gr. Στο προηγούμενο βίντεο εξηγήσαμε το ρόλο των δυσπροσαρμοστικών μοτίβων σκέψης στην ανάπτυξη του άγχους. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε τα θεραπευτικά μοντέλα. Το θεωρητικό πλαίσιο για την κατανόηση του άγχους στο πλαίσιο της γνωσιακής θεραπείας του Beck και του Ellis είναι ότι το άγχος είναι σε μεγάλο βαθμό αποτέλεσμα δυσλειτουργικών μοτίβων σκέψης. Στη γνωστική θεραπεία, αυτά συχνά αναφέρονται ως γνωστικές διαστρεβλώσεις, ενώ στη θεραπεία του Ellis ονομάζονται παράλογες πεποιθήσεις. Και οι δύο προσεγγίσεις έχουν ως στόχο να βοηθήσουν το άτομο να αναγνωρίσει, να αμφισβητήσει και να αλλάξει αυτά τα μοτίβα σκέψης, μειώνοντας έτσι το άγχος. Τα μοντέλα αυτά προτείνουν ότι οι σκέψεις μας, γνωσίες και οι μαθημένες συμπεριφορές παίζουν καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη και τη διατήρηση των αγχωδών διαταραχών. Το γνωστικό μοντέλο που αναπτύχθηκε κυρίως από τον Άρον Μπεκ προτείνει ότι ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τις καταστάσεις επηρεάζει τις συναισθηματικές μας αντιδράσεις. Σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, οι αγχώδεις διαταραχές χαρακτηρίζονται από δυσπροσαρμοστικά πρότυπα σκέψης, γνωστά ως γνωστικές διαστρεβλώσεις που συμβάλλουν στο αίσθημα του άγχους. Για παράδειγμα, ένα άτομο με αγχώδη διαταραχή μπορεί να υπερεκτιμά την πιθανότητα ενός αρνητικού αποτελέσματος, καταστροφολογία, ή να πιστεύει ότι δεν θα μπορέσει να αντιμετωπίσει ένα αρνητικό αποτέλεσμα, υποεκτίμηση της ικανότητας αντιμετώπισης. Αυτές οι γνωστικές διαστρεβλώσεις μπορεί να οδηγήσουν σε υπερβολική ανησυχία, φόβο και άγχος. Το γνωστικό μοντέλο ή συμβουλευτικό αποτελεί τη βάση της γνωστικής συμπεριφορικής θεραπείας, ενός τύπου ψυχοθεραπείας που στοχεύει στον εντοπισμό, την αμφισβήτηση και την αλλαγή των γνωστικών στρεβλώσεων. Το γνωστικό μοντέλο ή συμβουλευτικό έχει ερευνηθεί εκτενώς και αναγνωρίζεται ευρέως ως αποτελεσματική θεραπεία για τις αγχώδεις διαταραχές. Το συμπεριφορικό μοντέλο εστιάζει στο ρόλο των μαθημένων συμπεριφορών, στην ανάπτυξη και τη διατήρηση των αγχωδών διαταραχών. Σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, οι αγχώδεις διαταραχές μπορούν να αναπτυχθούν μέσω της κλασικής κλιμάκωσης, όπου ένα ουδέτερο ερέθισμα συνδέεται με το φόβο, ή της λειτουργικής κλιμάκωσης, που ενισχύονται συμπεριφορές που μειώνουν το άγχος. Για παράδειγμα, ένα άτομο μπορεί να αναπτύξει φοβία, έντονος φόβος για ένα συγκεκριμένο αντικείμενο ή κατάσταση, μετά από μια τρομακτική εμπειρία που περιλαμβάνει το φοβισμένο αντικείμενο ή κατάσταση. Κλιμάκωση. Στη συνέχεια μπορεί να αποφύγει το φοβισμένο αντικείμενο ή την κατάσταση, γεγονός που μειώνει το άγχος του και ενισχύει τη συμπεριφορά αποφυγής, λειτουργική κλιμάκωση. Το συμπεριφορικό μοντέλο αποτελεί τη βάση της θεραπείας έκθεσης, ενός τύπου συμπεριφορικής θεραπείας που περιλαμβάνει τη σταδιακή και επαναλαμβανόμενη αντιμετώπιση της φοβισμένης κατάστασης έως ότου μειωθεί η αντίδραση φόβου. Η θεραπεία έκθεσης θεωρείται χρυσή θεραπεία για τις φοβίες και είναι επίσης αποτελεσματική για άλλες αγχώδεις διαταραχές. Η θεραπεία λογικής συναισθηματικής συμπεριφοράς που αναπτύχθηκε από τον Ellis είναι ένας τύπος γνωστικής συμπεριφορικής θεραπείας ή συμβουλευτικής που δίνει έμφαση στο ρόλο των παράλογων πεποιθήσεων στην ανάπτυξη διαταραχών της ψυχικής υγείας. Σύμφωνα με τον Ellis, οι άνθρωποι αναπτύσσουν παράλογες πεποιθήσεις για τον εαυτό τους και τον κόσμο, που οδηγούν σε ανθυγιεινά αρνητικά συναισθήματα όπως το περιβολικό άγχος. Η θεραπεία του Ellis περιλαμβάνει τον εντοπισμό, την αμφισβήτηση και την αλλαγή αυτών των παράλογων πεποιθήσεων, γεγονός που μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του άγχους. Όπως η CBT, έτσι και η θεραπεία του Ellis έχει αποδειχθεί αποτελεσματική στη θεραπεία των αγχωδών διαταραχών. Συμπερασματικά, το θεωρητικό πλαίσιο για την κατανόηση και τη θεραπεία των αγχωδών διαταραχών βασίζεται σε μεγάλο βαθμό σε γνωστικά και συμπεριφορικά μοντέλα. Αυτά τα μοντέλα προτείνουν ότι τα δυσπροσαρμοστικά πρότυπα σκέψης και οι μαθημένες συμπεριφορές συμβάλλουν στο άγχος και ότι η αλλαγή αυτών των σκέψεων και συμπεριφορών μπορεί να μειώσει το άγχος. Αυτό το πλαίσιο έχει συμβάλει καθοριστικά στην ανάπτυξη αποτελεσματικών θεραπείων για τις αγχώδεις διαταραχές συμπεριλαμβανομένης της γνωσιακής συμπεριφορικής θεραπείας,
συμβουλευτικής θεραπείας και της θεραπείας έκθεσης. Η πρακτική διαχείριση των αγχωδών διαταραχών περιλαμβάνει έναν συνδυασμό ψυχοθεραπείας, φαρμακευτικής αγωγής και αλλαγών στον τρόπο ζωής. Η συγκεκριμένη προσέγγιση μπορεί να ποικίλει ανάλογα με τον τύπο και τη σοβαρότητα της αγχώδους διαταραχής, τις προσωπικές προτιμήσεις του ατόμου και άλλους παράγοντες, όπως η άσκηση, η υγιεινή διατροφή, ο επαρκής ύπνος, η μείωση της καφεΐνης και του αλκοόλ και οι συνυπάρχουσες ψυχικές ή σωματικές παθήσεις. Σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να συνιστάται φαρμακευτική αγωγή από τον πάροχο υγειονομικής περίθαλψης. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για τη σημασία της ψυχοθεραπείας. Η άσκηση της ημέρας. Τεχνικές χαλάρωσης. Μάθετε και εξασκηθείτε σε τεχνικές χαλάρωσης όπως η προοδευτική μυϊκή χαλάρωση ή η καθοδηγούμενη απεικόνηση. Επισκεφτείτε το link που εμφανίζεται στην οθόνη σας για να δείτε τις λεπτομέρειες των τεχνικών αυτών. Μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μου στο τηλέφωνο και την ηλεκτρονική διεύθυνση που εμφανίζονται στην οθόνη και φυσικά στο tranuli.gr. Μέχρι το επόμενο ραντεβού μας, να προσέχετε και να αγαπάτε τον εαυτό σας.